Λοιπόν, για να καθαρίσουμε ένα γαβράκι και να το φιλετάρουμε. Παίρνουμε το γαβράκι μας, έτσι όπως είναι, λαχταριστό, το πιέζουμε λίγο από την πίσω πλευρά του κεφαλιού και αφού το αποκεφαλίσουμε, το τραβάμε μία έτσι χρακ και το ξεκυλιάζουμε. Αφού το τραβήξουμε καλά τα εντόστια, παίρνουμε το αντίχειρά μας και το πιέζουμε να το ξεσκίσουμε τελείως, να μην μείνει τίποτα. Χρακ! Το ανοίγουμε και τώρα εντοπίζουμε ανατομικά με χειρουργική επέμβαση τη ραχοκοκαλιά του. Πιάνουμε και αφού την εντοπίσουμε βάζουμε το δίχτυ πίσω και πιέζουμε με μαεστρία να μην αφήσουμε τη σάρκα επάνω. Χρακ! Πάει και αυτό. Και τώρα με τα κοφτερά μας νύχια κάνουμε μια χρακ στην ουρίτσα του και τη βγάζουμε και αυτή. Και κοιτάξτε τι έχουμε, ένα λαχταριστό φιλεταρισμένο γαβράκι έτοιμο για ψήσιμο.